Βάλε τις κουμπάρες, Παπά, στη σειρά από εδώ. Ό,τι που λαβαίνω εγώ. Θα κάνω που λαβαίνω. Μία, δύο, τρεις, κοντά. Αν και λίγο πιο πίσω, οι υπόλοιποι για να ξέρουμε τι γινόμαστε. Λοιπόν, να ψέξω το δημοσπίο, έτσι. Να οργανωθούμε. Πρώτη την Ταγιάννα βάλω. Κάτσε πρώτη η κυρία Ταγιάννα, εκεί τώρα πως τη λένε. Η άλλη, η δεύτερη, τι άλλη. Τούτη είναι, τα δύο αδρέφια. Νίκο, θα ψάχνει το φαγί. Κάτσε εσύ, γιατί πάνε μια γραφή. Όποτε φαίνεται καθώς σας έτσι. Ευλογητός ο Θεός ημών, άντοτε νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε οδαϊχόμε, επί το όνομα της Κύριε Θεός της αληθείας και του μονογενού σου Υιού και τα Άγιου σου Πνεύματος επί τη τιμή την χείρα μου επί την δούλη σου, το όνομα Νταϊάννα. Περίπου. Επειδή δίνει την χείρα μου επί την δούλη σου, Βαλεντίνα Νικολέτα. Επειδή δίνει την χείρα μου επί την δούλη σου, Παναγιώτα. Και του Άγιο όνομά σου και από τη σκέπη των μερικών σου διαφυλαχτή είναι αγνώτης ή Θεός αληθινός, ο Κύριος ημών Χριστός και το Άγιο Πνεύμα. Σε γαμιμνή πάσα η δύναμη των ουρανών και σου ιστή η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ουδαϊφόμεσον, Κύριε Σαβαώθ, ο Θεός του Ισραήλ, ο Ιόμενος πάσαν όσων και πάσαν μαλακίαν, επίβλεψον επί την δούλη σου Νταϊάννα, την δούλη σου Βαλεντίνα Νικολέτα και την δούλη σου Παναγιώτα. Εξεζήτησον, εξερεύνησον και απέλασον από αυτές πάντα τα μνήμα του διαβόλου. Και τη οξία σου χρυσάμενος ενέργειας, σύνδεσον καλά υπό τους πόδες αυτό εντάχει. Και δόξα να πέφτει το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε οδαϊχόμεσον, ον δέσποτα Κύριε ποιήσας των άνθρωπον εσύ και ομοίωση και δούσα αυτό εξουσία ζωησιονή. Διάνοιξε τους θανμούς της διανοίας αυτών εις το αυγάσεν αυτές το φωτισμό της διανοίας και φωτισμό του Ευαγγελίου. Σύζητην αυτόν, άγγελο φωτεινών, διόμενον αυτές, ο πάσος πολίτης αντικειμένου, από συναντήματος πονημένου, από δαιμονίου μεσημερινού. Εξέλασον από αυτές παν πονηρών και κάταρτο πνεύμα εγκεκριμένων και εμπορεύω αυτές στην καρδία. Εξέλασον από αυτές παν πονηρών και κάταρτο πνεύμα εγκεκριμένων και εμπορεύω αυτές στην καρδία. Εξέλασον από αυτές παν πονηρών και κάταρτο πνεύμα εγκεκριμένων και εμπορεύω αυτές στην καρδία. Πνεύμα πλάνης, πνεύμα πονηρίας, πνεύμα ελευθερίας του πάσης κοινωνικής, πνεύμα ψεύδους, του πάσης καταρσίας, τις ενεργομένες κατεσκαλίας του διαβόλου και πίσουν αυτές πρόβατα λογικά της Αγίας, φήμης του Χριστού σου. Χάρη και εκτιμή και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, με του ευλογητός σου Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιός σου πνεύμα την νικαίοι, και στους αιώνας των αιώνων. Απετάξου του σατανά πεταξάμιν, απετάξου του σατανά πεταξάμιν και εμφυσίσατε και φύσατε αυτό. Λοιπόν, όπως φυσάτε, φυσήξετε στο δάπεδο 3 φορές. Και όπως πείτε, φτύστε 3 φορές. Συμβολικό είναι. Προς Ανατολάς. Συντάσσει το Χριστό. Λέγεται συντάσσου. Συντάσσου το Χριστό, συντάσσου. Συντάσσου το Χριστό, συντάσσου. Συνετάξου το Χριστό, συνεταξάμι.
και πιστεύετε, αυτό λέγεται. Πιστεύομεν αυτό ως βασιλεί και